Κοιτάζω τους τοίχους. Βλέπω δύο πορτρέτα με βάλξιμες κορνίζες. Δείχνουν άλλη εποχή. Αυτοί που σώθηκαν πριν τη φωτιά του υπογειού. Οι πιο τυχεροί, που μπόρεσαν να φέρουν μαζί τους πιο πολλά εμφύλια. Σε έναν άλλο, φωτογραφίες με πρόσωπα συγγενικά, φιλικά και τις αντιμαζίες της κάθε εποχής που άλλαζε. Και σε μια γωνιά, το εικονοστάσι. Και άλλα δωμάτια βέβαια, αλλά η πρόσωψη παραμένει στην πρωταρχική μορφή. Ρίχνω μια ματιά από το παράθυρο και βλέπω σε αυτό το μαγικό τοπίο, σε ένα μεγάλο τραπέζι, συγκεντρωμένες δύο οικογένειες με φίλους. Βγαίνω στον κήπο και αφού δεν με βλέπουν εκείνοι, ακούω τις συνομιλίες τους, τα πειράγματά τους, τα γέλια. Γλεντούν και τραγουδούν μικρασιάτικα τραγούδια και χορεύουν τους χορούς που έχουν προέλευση από την αρχαιότητα, Συρτό, Ζεϊμπέκικο, Καρσιλαμά, από τους διάφορους τόπους Πόντο, Σμύρνη, νησιά, με το μετρικό σύστημα των προγόνων. Βήματα, πότε γρήγορα, πότε αργά, παύσεις, στροφές, αρμονικά δεμένες με τη μουσική. Όμως διακρίνω μια θλίψη στο βλέμμα των πιο ηλικιωμένων. Βουρκώνουν τα μάτια στιγμές. Θυμούνται όλους αυτούς που ταξίδεψαν στο άπειρο, αφήνοντας τα ίχνη τους εκεί. Νοσταλγούν, λαχταρούν να ξαναπάνε στα μέρη, στις αλήτρωτες πατρίδες. Όμως η ελπίδα παραμένει ζωντανή, ότι κάποτε θα ξαναγίνει η Μεγάλη Ελλάδα, ότι όλοι οι θησαυροί που έμειναν εκεί, οι αρχαίοι περίλαμπροι ναοί, τα αγάλματα με τις εκπληκτικές γεωμετρικές αναλογίες, τα θαυμαστά ψηφιδωτά και τόσα άλλα, και τη μοναδική παιδεία. Οι επόμενες γενιές των Ελλήνων θα τα θαυμάζουν, θα τα χαίρονται πάλι. Αθάνατο το αρχαίο πνεύμα θα λάμψει πάλι. Γλεντούν, τραγουδούν τα σιάτικα τραγούδια και χορεύουν τους χορούς που έχουν προέλευση από την αρχαιότητα. Με το μετρικό σύστημα των προγόνων, βήματα πότε αργά, πότε γρήγορα, παύσεις, στροφές, αρμονικά δεμένες με τη μουσική. Κύρια λέιμον, Κύρια λέισον, Κύρια λέιμον, Κύρια λέισον. Βάη Πανάγια μου, Θεοτόκο, βάη Πανάγια μου, Θεοτόκο, Θεότο, Θεότοκο, Θεότο, Θεότοκο σου τσακμούριτη, Θεότοκο, Θεότο, Θεότοκο, Θεότο, Θεότοκο σου τσακμούριτη, Θεότοκο. Ptero es a figuro pa, chi hanno
τον εκκλείς, νερείς τύπου κόλπον οφρήναη, σιγόν με τα χείρα κρατούσα, ηλίθιμα κεραδικάς πολλέ, ναι με σύπτερο εσαβιούροπα, ναι με σύ θεονάδο με ναυτικάν, νικήνταν εις σύπτερον ομφριμάν, νυνέτεα και παρευρών δικάς, άταν μεγαλάν ορίαν φρωτών, ναι με σώσα φέρεις κατά τάρταρου. Μπαίνεις άγγελων, λαμπρότατων, Είναι ένα δρόμενο που εργαστήκαμε πάνω σε αυτό πρόσφατα, το λέμε Νέμεσης. Ανήκει στην ύστερη αρχαιότητα, δεύτερο αιώνα μετά Χριστό, και με αυτές τις εικόνες και αυτές τις στάσεις σώματος και στα σχήματα αποδίδουμε χειρονομίες και νοήματα που σχετίζονται και τόσο με τον ύμνο, όσο και με την προέκταση που δώσαμε με δικά μας λόγια παρακάτω, στο τέλος του ύμνου, που έχει συντεθεί από τον Μεσονή Προδίδα. Προσθέσαμε και λίγους στίχους για να περάσουμε στην αρχαιότητα, στην ύστερη αρχαιότητα, στο πνεύμα της συνέχειας του αρχαίου πνεύματος μέχρι σήμερα. Δύο λόγια για την έμεση από την κυρία Παγκάλου, που θα εξηγήσει το πνευματικό περιεχόμενο. Ευχαριστώ πολύ. Τιμή μου και χαρά μου να είμαι μαζί σας σήμερα εδώ. Η καθαρότητα, η αγνότητα ήταν πάντοτε το ζητούμενο για τους βαθύτερους αναζητητές της αλήθειας. Και με όση υπέροχη ιερότητα και έτσι ευλάβεια ήταν παράλληλα να παρουσιάζεται το δρόμενο, με κινήσεις πολύ ευθέριες που πραγματικά μας συντόνιζαν με την φτερόησα και με αυτή την ενδοσκοπική και καθαρή αίσθηση της συνένεσης, μιας θεότητας που έχει να κάνει με το δίκαιο, που ήταν ικανοποιημένη πάντα με το σωστό ζήτησμα των σκέψεων, με την καθαρότητα στα κίνητρα και την ανάλογη στάση και βλέμμα. Αυτό είναι μια ευχή μιας που αλλάζει και ο χρόνος, λοιπόν συγχαρητήρια σε όλους και όλες. Μια ευχή λοιπόν να μπορέσουμε να φέρουμε κάτι από αυτή την ομορφιά της ψυχής που ξεδιπλώνεται σε τέτοιες ευκαιρίες και στην καθημερινότητά μας λίγο-λίγο, ούτως ώστε το πνεύμα να μπορεί να διατηρείται αθάνατο, γιατί αθάνατο είναι, και να μην σοκάρεται από όλα όσα δυναστεύουν τις ειδήσεις και κάποιες φορές σκοτεινιάζουν την συνειδητότητά μας. Έτσι, ας είμαστε ακέραιοι, ας είμαστε δίκαιοι και ας επιτρέπουμε στη θεία ενέργεια να αγγίζει τη συνείδησή μας και να γίνεται γνώμονας σε κάθε μας βήμα, σκέψη, λόγο και πράξη στον αιώνα τους. Ευχαριστώ πολύ.